Λένα, στη ζωή μου 2 φορές συγκλονίστηκα. Την πρώτη όταν πήγε ο Παναθηναϊκός στο Wembley και τη δεύτερη όταν σαντάμωσα. Μα αφού γνωριζόμαστε μόνο λίγες μέρες. Πώς σε συγκλώνησε έτσι εύκολα? Είναι το μόνο που υπάρχει και θα υπάρχει. Γι' αυτό... Παστέμπο! Ορίστε Πασατέμπο! Δεν θέλω κύριε, ευχαριστώ πολύ. Γιατί δεν θες? Δεν περνάει η ώρα, τσικ-τσακ, τσικ-τσακ. Εσύ είπα δεν θέλω. Δεν θες? Όχι. Σκασίλα μου. Μου φέρνει να σου πω καμιά κουβέντα πρωί-πρωί, έτσι. Με συγχωρείς αγάπη, με συγχωρείς πολύ. Τι έλεγα? Έτσι εύκολα ξεχνάς. Λένα, όταν σ' αντίκρισα για πρώτη φορά είπα αυτό το κορίτσι θα το ερωτευτώ και... Στραγάλια! Στραγάλια! Ορίστε στραγάλια, έχουμε στραγάλια ωραία. Σου πάρε, δεν θέλω. Πασατέμπο είπες δεν θες, όχι στραγάλια. Σου λέω δεν θέλω τώρα και στραγάλια. Δεν θες ούτε στραγάλια. Σε σπαστικό φυστικά έπεσα πρωί-πρωί μου φαίνεται. Λένα, πίστεψε, σ' αγαπώ. Αν μου το έλεγες αυτό 1 μήνα πιο πριν, ίσως να σε πίστευα. Τώρα όμως μου είναι δύσκολο. Η αγάπη είναι κάτι το ιερό και πρέπει να το σεβόμαστε. Αλλά εσείς εδώ όλο με την αγάπη παίζετε, λες και είναι προπό. Λένα, μην αμφιβάλλεις για μένα, ματάκια μου. Σου είπα, εγώ δεν είμαι. Εγώ είμαι... Φιστίκι αράπικο. Πάιτε πάλι, πίσω μου σε έχω σατανά. Σου είπα, δεν θέλω. Γιατί δεν θέλεις? Και δεν μ' αρέσουνε ρε. Είσαι ρατσιστής, γι' αυτό δεν σ' αρέσουν. Ποιος είναι ρατσιστής, να μη σου δώσω καμία πρωί-πρωί. Δεν σπηρείς γιατί κάνετε παρέα με ένα ρατσιστή. Άκου να σου πω γέρο, εσύ πας φυρί, θα σε βάλω κάτω στο φινάλε και θα σε νιώσω, έτσι. Καλά δεν τρέπεσαι, πας να χτυπήσεις γέρον άνθρωπο. Γιατί βαράς ρε, Τουλάχιστον αυτός είναι τίμιος και δεν κοροϊδεύει σαν και σένα. Βλάκα! Λενάκι, πού πας βλάκα? Γιατί κοροϊδεύεις ρε, έτσι σε μάθανε, έτσι σε μάθανε να πουλάς αγάπη για φιστίκι αράπικο. Δεν πήρες και φιστίκια, γιατί δεν πήρες ρε?